Καλησπέρα φίλοι μου. Σήμερα θα φτιάξουμε πυροσκή με λουκάνικα. Μια πάρα πολύ εύκολη και πεντανόστιμη συνταγή. Μην ξεχάσετε γι' αυτό να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου πατώντας και το καμπανάκι για να βλέπετε όλες τις νέες μου συνταγές. Πάμε να δούμε τα υλικά που θα χρησιμοποιήσουμε. 200 ml χλιαρό γάλα, μια κουταλιά της σούπας ζάχαρη, ξηρή μαγιά ένα φακελάκι, 3 αυγά, αλάτι από τα μπαχαρικά ήλιος, λουκάνικα, ελαιόλαδο και 500 γραμμάρια αλεύρι. Πρώτο πράγμα που κάνουμε είναι να ενεργοποιήσουμε τη μαγιά, τη ρίχνουμε μέσα στο γάλα, ρίχνουμε μέσα και τη ζάχαρη και το αφήνουμε 5 με 10 λεπτά. Σπάμε τα 3 αυγά μας. Χτυπάμε λίγο. Προσθέτουμε το γάλα όπου έχει μέσα τη μαγιά. Ρίχνουμε λίγο ελαιόλαδο. Περίπου 2 κουταλιές της σούπας. Ανακατεύουμε. Ρίχνουμε στο αλεύρι το αλάτι, περίπου 1 κουταλιά του γλυκού. Και ενώνουμε τα στερεά με τα υγρά. Και θα αφήσουμε λίγο τη ζύμη μας για 20 λεπτά να ξεκουραστεί. Ρίχνουμε αλεύρι στον πάγκο μας. Θα μεριδοποιήσουμε τη ζύμη. Ανοίγουμε με τη βοήθεια της μεμβράνης το ζυμάρι μας. Προσθέτουμε το λουκάνικο και το κλείνουμε. Έτοιμα τα πυροσκή μας, ελπίζω να σας αρέσουν, δείτε πόσο ωραία έχουν γίνει, αφράτα, πεντανόστιμα. Μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου για να βλέπετε όλες τις νέες μου συνταγές. Τα λέμε στην επόμενη εκπομπή. Γεια σας.